Μια σειρά από κανόνες που θα λειτουργήσουν οι διοικητικές υπηρεσίες συνέταξε η Πριτανική Αρχή και ο Πρίτανης του Πανεπιστημίου Ανίνων, καθηγητής Τριαντάφυλλος Αλμπάνης. Ο κ. Αλμπάνης ξεκαθαρίζει ότι μέχρι να ανακοινωθούν από τις αρχές νέα μέτρα, θα ισχύει η Πριτανική πράξη. Παράλληλα, αναφέρεται και στην κατάληψη στην εστία της Δομπόλης, ζητώντας από τον πρόεδρο του Ιδρύματος Νεότητας να κάνει ανάκληση των απολύσεων ώστε να σταματήσει η κατάληψη και να επανέλθει η κανονικότητα, ειδικά κάτω από αυτές τις δύσκολες συνθήκες που υπάρχουν. Ένα ποσοστό 60% των υπαλλήλων μπορεί να εργάζεται εξ αποστάσεως, δηλαδή από το σπίτι του, ηλεκτρονικά. Όλες οι διοικητικές πράξεις γίνονται τηλεφωνικά ή ηλεκτρονικά, μόνο όταν δεν υφίσταται άλλος τρόπος και είναι κάποιο χρήσιμο, επιτρέπεται η φυσική παρουσία. Αλλά και η φυσική παρουσία έχει περιορισμούς, ότι σε κάθε γραφείο μπορεί να εισέλθει μόνο ένα άτομο, να κρατάει τις αποστάσεις. Αυτό είναι ιδιαίτερο για το πρωτόκολλο, στην περίπτωση που δεν μας καλύπτουν τα ηλεκτρονικά μέσα. Ναι. Το δεύτερο πιο σημαντικό το οποίο κάνουμε αυτή την περίοδο, έχουν συγκροτηθεί τρεις επιτροπές. Η επιτροπή η οποία αποτελείται από τον Πρίτανη, αντιπριτάνης και από δύο καθηγητές, η οποία ουσιαστικά θα επιβλέπει όλη την κρίσιμη περίοδο τα μέτρα τα οποία χρειάζεται την υλοποίηση των νέων μέτρων και θα παρακολουθεί τα μέτρα. Σε αυτήν συμμετέχουν συνάδελφοι από την ιατρική, οι οποίοι έχουν μεγάλη εμπειρία και μάλιστα έχουν και ευθύνη στο νοσοκομείο ταυτόχρονα. Επιπλέον δοκιμάζουμε και προσπαθούμε να αναπτύξουμε το σύστημα εξ αποστάσεως εκπαίδευσης. Περιμένουμε, έχει συγκροτηθεί μία επιτροπή από ειδικούς. Θεωρώ ότι αυτή η επιτροπή υφίστανται οι πλατφόρμες και τα λογισμικά. Θα πρέπει να λυθούν μερικά τεχνικά θέματα ή μερικά διαδικαστικά, αλλά σε αυτό είμαστε σε επαφή και με άλλα πανεπιστήμια, ώστε με ενίο τρόπο να υιοθετήσουμε αυτό το μέτρο της εκπαίδευσης για όσο χρειαστεί. Και να πω λίγο ότι όλοι οι συνάδελφοι οι οποίοι δουλεύουν στο τμήμα μηχανοργάνωση και δικτύων, οι διοικητικοί πάλι και όλοι οι συνάδελφοι έχουν αυτές τις δυνατότητες, καλούνται να συμβάλλουν σε αυτό. Να πω λοιπόν ότι δεν επιτρέπεται η παρουσία πλέον προπτυχιακών φοιτητών στα ερευνητικά εργαστήρια, κάτι το οποίο δεν αναφερόταν στα μέτρα τα οποία εξήγηλε το Υπουργείο. Στην κοινή υπουργική απόφαση, ουσιαστικά δεν επιτρέπουμε προπτυχιακούς φοιτητές να εκπονούν προπτυχιακές εργασίες ερευνητικά. Στα δε ερευνητικά εργαστήρια υπάρχει περιορισμό στα άτομα τα οποία ταυτόχρονα μπορούν να εργάζονται στους χώρους, με τον όρο βέβαια να τηρούνται αυστηρά όλα τα μέτρα. Ένα σημαντικό για μας είναι ότι δεν επιτρέπουμε να μεταφερθούν σε ερευνητικούς χώρους του Πανεπιστημίου δραστηριότητες του νοσοκομείου. Διότι εκεί φοβόμαστε ότι θα έχουμε πάρα πολλούς κινδύνους. Το νοσοκομείο είναι, το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο είναι νοσοκομείο αναφοράς, αλλά θα πρέπει να γίνονται όλες αυτές οι δράσεις εκεί και να μην εξαπλωθούν σε άλλους χώρους. Ναι, μετά φαντάζομαι αυτό θορυβηθήκατε παραπάνω, κύριε Αλμπάνη, και μετά το τελευταίο που είχαμε την Παρασκευή, σωστά? Όχι, δεν αφορά αυτό. Αφορά την πιθανότητα να λειτουργήσει το κέντρο διάγνωσης για το ελέγχου να μεταφερθεί σε εμάς στην άλλη πλευρά, στο Πανεπιστήμιο. Αλλά αυτό, σύμφωνα με τον ισχύον κανονισμό, προκύπτει ότι δεν μπορεί να γίνει, διότι ουσιαστικά μεταφέρει δραστηριότητα του νοσοκομείου εκτός νοσοκομείου. Αυτό θεωρώ ότι δεν μπορεί να γίνει. Mm-hmm. Πάρα πολύ προσεκτικό στη διατύπωση αυτού του σημείου. Θεωρώ ότι όλες αυτές οι δράσεις θα πρέπει να γίνονται στον χώρο στον οποίο έχει ευθύνη το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Και στο τέλος, θέτουμε και περιορισμούς στις επισκέψεις. Δεν επιτρέπονται επισκέψεις στο Πανεπιστήμιο χωρίς λόγο, ούτε επιτρέπονται για λόγους αναπτυχής περιηγήσεις στο Πανεπιστήμιο και στο νοσοκομείο από πολίτες. Μάλιστα. Κύριε Αλμπάνη, να σας... Ένα τελευταίο. Παρακαλώ, απλά να σας πω ότι όλα αυτά είναι υπό την... Υπάρχει μια είδηση, η οποία δεν έχει επιβεβαιωθεί ακόμη, ότι η κυβέρνηση σκέφτεται ακόμη και την καθολική απαγόρευση. Μάλιστα. Εκτιμούμε, κοιτάξτε, τώρα δεν είμαι ειδικός, δεν πρέπει να μιλήσω. Οι εκτιμήσεις είναι ότι θα ληφθούν πιο αυστηρά μέτρα τις επόμενες ημέρες, με βάση
και τη βιβλιογραφία και τα στοιχεία των διαστάνων. Στην Επιστημονική Επιτροπή έχουμε συστήσει μια Επιστημονική Επιτροπή από 6 συναδέλφους, οι οποίοι είναι ειδικοί στο θέμα και παρακολουθούμε την εξέλιξη του θέματος. Εκτιμώ ότι θα έχουμε πιο αυστηρά μέτρα το επόμενο διάστημα. Το θέμα για μας όμως υπάρχει ένα σοβαρό θέμα, ότι ένας αριθμός φοιτητών παραμένει σε αιστείες, δεν έχει φύγει με το κλείσιμο του Πανεπιστημίου, οπότε ουσιαιστικά φροντίζουμε τη σύντηση και τους όρους διαβίωσης, τους δίνουμε οδηγίες και προσπαθούμε να τηρήσουμε, απολυμμένουμε όλους τους χώρους στους οποίους μένουν οι φοιτητές, συντίζονται με πακέτο πλέον διότι δεν επιτρέπεται συνοστισμό στο εστιατόριο. Υπάρχει ένα πρόβλημα όμως το οποίο διαφεύγει τη δικιά μας ευθύνης, είναι η εστία στη Λοπόλη που ανήκει στο Ίδρυμα Νεότητας, ευθύνη του Υπουργείου. Αυτή δεν διαχειρίζει το Πανεπιστήμιο, αλλά εκεί μένουν φοιτητές του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Να. Εκεί λοιπόν ο τελευταίος εργολάβος έχει απολύσει, έχει προβεί σε 3 απολύσεις με αποτέλεσμα να υπάρχει μια κατάληψη και μια αντίδραση από, τους διαμένοντες φοιτητές. Είναι κάτι το οποίο μας ανησυχεί και ήδη έχω ζητήσει και εγγράφως και τηλεφωνικά και από τον πρόεδρο και από τον υφυπουργό, τον κύριο Τιγαλάκη, να συμβάλλουν ώστε να κοιτούν αυτές οι απολύσεις, να ομολογηθεί η κατάσταση. Αυτό μας έλειπε τώρα.